techblog.gr. Κρατάω στα χέρια μου το Huawei Honor με οθόνη αφής 4 ιντσών ανάλυσης 854x480 pixels, επεξεργαστή μονοπύρινο 1,4 GHz και μνήμη RAM 512 MB. Έχουμε ενσωματωμένη μνήμη 2 GB, δέχεται κάρτες μνήμης microSD, η κάμερα 8 MP με δυνατότητα λήψης βίντεο HD 1280x720, έχουμε και LED flash και σημαντικό ότι έχει και επιλογή για HDR. Αν θυμάστε τη λειτουργία που εμφάνισε πρώτη φορά, παρουσίασε το iPhone 4 στις φωτογραφίες, όπου τραβάει διαδοχικά 3-4 και τη συνθέτει, επιλέγει την καλύτερη. Αυτό έχουμε και εδώ πέρα, υπάρχει επιλογή HDR. Και φυσικά μπροστινή κάμερα 2 MP για βίντεο κλήσης. Μπαταρία σημαντικό 1900 mAh, από τις μεγαλύτερες μπαταρίες που θα υπάρχουν. Βλέπουμε και το πίσω του κινητού. Υπάρχει περίπτωση αυτό που θα κυκλοφορήσει να είναι λίγο διαφορετικό το καπάκι, να είναι στο αυτό τύπου γόμας που είδαμε και θα δούμε στο Huawei Sonic και στο H3. Μπορεί να είναι αυτό και ίσως να είναι και λίγο πιο λεπτό. Εμένα προσωπικά το κινητό, εντάξει, μπορείτε να το δείτε και εσείς από πίσω, λένε ότι μοιάζει, το είχατε αφήσει και στα σχόλιά σας, με το iPhone το 3GS, περιορέξεως. Εμένα μπροστά, να σας πω την αλήθεια, μου θυμίζει το Optimus Black. Anyway, ένα κλασικό Android smartphone είναι, δεν χρειάζεται να έχουν όλα πολλές παρεμβάσεις αισθητικές. Υπάρχουν βέβαια και κάποιες καινούργιες προτάσεις σε ό,τι αφορά την εμφάνιση. Εδώ πέρα έχουμε ένα κλασικό, το οποίο δεν θα σας πειράξει τουλάχιστον με κάτι πολύ extreme που μπορεί να έχει πάνω. Να το λοιπόν το κινητό, πάμε να μπούμε μέσα, αφού πρώτα σας δείξω ότι εξωτερικά έχει φτιάξει η Huawei κάποιες ρυθμίσεις στο UI, δηλαδή βλέπουμε ότι στην κεντρική οθόνη, άμα πάμε να την ξεκλειδώσουμε, μπορούμε να διαλέξουμε μία από αυτές τις 4 επιλογές για να πάμε κατευθείαν, σε στυλ HTC Sense θα έλεγα. Ας πούμε μπορούμε να πάμε κατευθείαν Home, από εδώ κλείνει το κινητό, μπορούμε να πάμε κατευθείαν στα τηλέφωνα, ή μπορούμε να πάμε, όπως βλέπουμε, στα μηνύματα ή απλά να το ξεκλειδώσουμε και να εμφανιστούμε εδώ. Μπήκα και μέσα στο μενού, ρολάρει πολύ ωραία το κινητό, έχουμε επιλογή εδώ πέρα για να μετακινήσουμε τα εικονίδια και να τα φτιάξουμε όπως θέλουμε. Κοιτάμε κάποια πράγματα εδώ πέρα εσωτερικά σε ό,τι αφορά και κάποιες εφαρμογές που μπορείτε να δείτε σε κανένα μήνα, ίσως και λίγο αργότερα προς Δεκέμβριο μεριά να το περιμένουμε, οπότε κάποια πράγματα που ίσως δείτε εδώ πέρα ενδέχεται να είναι ελαφρώς βελτιωμένα, όπως επαναλαμβάνω, και ίσως σχετικά κάπως λίγο η εμφάνιση στο πίσω μέρος. Πάντως το κινητό με την 4 οθόνη εμένα μου αρέσει όπως το βλέπω. Αν πραγματικά κατορθωθεί, θα το έλεγα έτσι, και να έρθει το κινητό σε μια τιμή εκεί στα 300 και λίγο κάτω από τα 300 ευρώ, νομίζω ότι θα κάνει αίσθηση. 4 οθόνη, επεξεργαστή σε 1,4 GHz, 512 μνήμη RAM, ίσως θα μπορούσε να έχει κανένα 768, θα έχει. Ναι, θα έχει. Τώρα σε ό,τι αφορά την ενσωματωμένη μνήμη που σας είπα πριν, 2 GB, είμαστε στα 4 GB τελικά. Καλύτερα φυσικά αυτό, θα δέχεται και κάρτες μνήμης microSD έως 32 GB. Πάμε λιγάκι μέσα να δούμε τι έχουμε στο μενού. Android 2.3, αν θυμάμαι καλά φοράει την 2.3.4, ναι σωστά. Την έκδοση, αναβάθμιση λέει με σύνδεση. Φυσικά περιμένουμε από τη Huawei, μας έχει υποσχεθεί να φτιάξει το over the air αναβάθμιση για να αναβαθμίσει στον Android της κινητό. Βρίσκεται κάθοδον και αυτή η υπηρεσία να διατεθεί δημόσια. Είμαστε και μέσα στις ρυθμίσεις της κάμερας τώρα για να δούμε και αυτό με το HDR. Να η επιλογή, πολύ ωραία. Και φυσικά τώρα δεν είμαι συνδεδεμένος σε κάποιο δίκτυο, έχουμε full touch και pinch zoom in, zoom out. Αυτά παιδιά σχετικά με το Huawei Honor, το περιμένουμε κάπου εκεί το Δεκέμβριο.
κάτω από τα 3 εκατοστάρικα θέλουμε να έρθει και φανταζόμαστε ότι θα καταφέρουν να το φέρουν τόσο. 4 ίντσες οθόνη ανάλυσης σε 854x480 pixels, 1,4 επεξεργαστής μονοπύρινος, 512 MB μνήμη RAM, 8 κάμερα με LED flash, μπροστινή κάμερα 2 MP για βίντεο κλήσεις, 4 GB ενσωματωμένη μνήμη και φυσικά τα capacitive, τα touch, τα πλήκτρα εδώ. techblog.gr, μέχρι το επόμενο επεισόδιο, bye bye!